καταθήκη της Επανάστασης. Όρθιοι και με παρατεταμένα χειροκροτήματα, τα μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κούβας αποθεώνουν το Φιντέλ Κάστρο, καθώς προσέρχεται στο βήμα για να δώσει μια αποχαιρετιστήρια ομιλία. Nunca se me habría ocurrido tal idea y nunca fue fruto de un esfuerzo. Fue capricho del azar. Pronto seré ya como todos los demás. A todos nos llegará nuestro turno, pero quedarán las ideas de los comunistas cubanos. Φορώντας τη γνωστή μπλε φόρμα και μιλώντας με τρεμάμενη φωνή, ο ιστορικός ηγέτης της Κούβας διατράνωσε την πίστη του στην κληρονομιά που αφήνει στη χώρα του. A nuestros hermanos de América Latina y del mundo debemos transmitirle que el pueblo cubano vencerá. Ήταν η μεγαλύτερη σε διάρκεια δημόσια εμφάνιση του Φιντέλ Κάστρο τα τελευταία χρόνια. Πιο λιτή από κάθε άλλη φορά, μεταδόθηκε μαγνητοσκοπημένη από την κρατική